Yo, γεια σας παιδιά, τι λέει, μόλις τελείωσα την προπόνηση και είχα μερικές έτσι σκέψεις για το πώς μπορείς να προκαλέσεις τον εαυτό σου πέρα από το στενό πλαίσιο, ξέρεις, του γυμναστηρίου, της προπόνησης που λέμε ότι όλα πρέπει να είναι τέλεια, δηλαδή υπολογισμένα σετ, υπολογισμένες επαναλήψεις, υπολογισμένα βάρη κλπ. Και το είχα αυτό στο μυαλό μου και λέω, κοίταξε να δεις, λέω, θα πάω στο γυμναστήριο πάλι, ξέρεις, είναι προγραμματισμένο έτσι, πρέπει να κάνω την προπόνηση. Καμιά φορά όμως δεν το νιώθεις, γιατί είναι σαν ρουτίνα και λέω θα κάνω κάτι για να προκαλέσω τον εαυτό μου. Και πήγα, έκανα squat σήμερα, έκανα καθίσματα, είχα να κάνω με μπάρα και είχα να κάνω αρκετό καιρό και δεν είχε μες στο πρόγραμμα squat. Λέω βάζω squat. Για ποιο λόγο? Γιατί θέλω να προκαλέσω τον εαυτό μου. Δεν νιώθω υποτίθεται έτοιμος. Ωραία. Αυτό είναι που πρέπει να πάω να κάνω. Και πήγε καλά. Πήγε πολύ καλά. Θα το δείξω στο τέλος του βίντεο. Και έτσι είχα στο μυαλό μου αυτή την ιδέα, αυτό το συνειρμό ότι μπορείς να προκαλέσεις τον εαυτό σου με διάφορους τρόπους. Μην περιμένεις δηλαδή την τέλεια στιγμή, ξέρεις, το πρόγραμμα, το τέλειο, πότε θα έρθει η στιγμή εκείνη, να προετοιμαστώ, να κάνω 100 push-ups κάθε μέρα. Όλοι μπορούν να κάνουν 100 push-ups μέσα στην ημέρα, κάθε μέρα. 10 το πρωί, 10 μετά το πρωινό, 10 μετά το δεκατιανό που σου λέει ο διατροφολόγος να τρως, 10 μετά το μεσημεριανό, 10 πριν το μεσημεριανό. Κατάλαβες. Κολύμπι τώρα καλοκαίρι, ειδικά όποιος μένει εδώ πέρα Αττική. Κολύμπι επίσης πάρα πολύ καλό. Προχθές την προηγούμενη εβδομάδα είχα πάει για κολύμπι, έκανα μια απόσταση μπρος πίσω. Λέω γιατί να μην την ξανακάνω, την ξανάκανα. Γιατί να μην την ξανακάνω, την ξανάκανα. Και γιατί να μην την ξανακάνω, την ξανάκανα. Λοιπόν, και όλο αυτό πήγε πολύ καλά. Shit. Πυροσβεστική. Και όλο αυτό πήγε πολύ καλά. Και είχα βγάλει στο τέλος 6 γύρους από εκείνη την απόσταση. Στην αρχή μου φανόταν μεγάλη η απόσταση, σαν να μην ήθελε να κινηθεί το σώμα μου, αλλά μπαμ, 6 γύρους σημείωσα εκείνη την ημέρα. Το έκανα. Σήμερα με τα squat επίσης το ίδιο, δεν ένιωθε το σώμα μου ότι μπορεί να πάει. Το έκανα, προκάλεσα το σώμα μου. Το ίδιο μπορείς να κάνεις και εσύ. Οποιοςδήποτε μπορεί να το κάνει. Με squat, σωματικά, μέσα στην ημέρα. 10-10-10-10. Pull-ups μέσα στην ημέρα. Τρέξιμο, το πιο απλό πράγμα. 400 μέτρα. Πόσοι νομίζετε ότι μπορούν να τρέξουν 400 μέτρα? Το πιο απλό, ένα κύκλο στο στάδιο. Λίγοι. Γι' αυτό σκεφτόμουν αυτό το πράγμα, ότι μπορείς να προκαλέσεις τον εαυτό σου χωρίς να είναι έτοιμες οι συνθήκες, χωρίς να περιμένεις την κατάλληλη στιγμή. Απλά το κάνεις και το βάζεις αυτό στο μυαλό σου, παίρνεις την απόφαση ότι κάθε μέρα θα κάνεις κάτι το οποίο ας πούμε σε κάνει και νιώθεις λίγο όχι τόσο άνετος, έτσι, αλλά νιώθεις αυτή την πρόκληση και το κάνεις. Grow some balls που λένε, grow some balls. Ένιωσα πολύ ωραία και πιστεύω ότι είναι το μυστικό, ας πούμε, το μυστικό για να νιώσεις ωραία μέσα στην ημέρα, να νιώσεις αυτό το self-respect, τον αυτοσεβασμό, γιατί ο αυτοσεβασμός κερδίζεται, δεν δίνεται, κερδίζεται. Μπαίνω αλλιώς, φεύγω αλλιώς από το γυμναστήριο και νομίζω ότι έστω και ένας να ακούσει αυτό το μήνυμα ή μία, μπορεί να ακούνε και κοπέλες, δεν ξέρω, κατά τύχη, είναι πολύ περισσότερο από τη γυμναστική, από τα πόσα σετ, από την τέλεια προπόνηση, που δεν υπάρχει τέλεια προπόνηση, έτσι, και όποιος ισχυρίζεται ότι κάνει τέλεια προπόνηση, μην το πιστεύεις. Λοιπόν, αυτά είχα να πω. 38 βαθμούς παιδιά, 38 βαθμούς σήμερα.
1η Ιουλίου. Καλό μήνα ρε.